Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution. Σε αυτό το βίντεο δεν θα σας παρουσιάσω κάποιο εργαλείο, αλλά ένα κινητό. Ένα όχι όμως οποιαδήποτε κινητό. Το συγκεκριμένο ανήκει στην κατηγορία των rugged κινητών, όπου είναι κατασκευασμένα με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι ανθεκτικά στη σκληρή χρήση, να είναι αδιάβροχα και να έχουν συγκεκριμένα τεχνικά χαρακτηριστικά. Το κινητό είναι αυτό εδώ. Είναι της εταιρείας Blackview, το μοντέλο BV9300. Πριν περάσουμε στην παρουσίαση του κινητού, να αναφέρω ότι η κατηγορία των rugged κινητών δεν απευθύνεται σε ανθρώπους που αναζητάνε απλά ένα τηλέφωνο για καθημερινή χρήση. Είναι για ανθρώπους όπου αναζητούν ένα τηλέφωνο να είναι ανθεκτικό στις πτώσεις, να είναι αδιάβροχο και να έχει συγκεκριμένα τεχνικά χαρακτηριστικά. Η κατηγορία των rugged κινητών ουσιαστικά έχουν μεγαλύτερο όγκο από τα συνηθισμένα κινητά, αυξημένο βάρος και ο λόγος είναι ότι διαθέτουν κυρίως μεγάλη χωρητικότητα μπαταρία, όπου μας δίνει φυσικά και πολύ μεγάλη αυτονομία. Η αλήθεια είναι ότι μόλις πιάσουμε το κινητό στο χέρι μας, σίγουρα βλέπουμε ότι είναι αρκετά ογκώδες, αρκετά βαρύ, αλλά να το ξαναπώ ότι απευθύνεται σε ανθρώπους όπου έχουν συγκεκριμένες απαιτήσεις και θεωρώ ότι το βάρος και ο όγκος δεν θα τους ενδιαφέρει, καθώς έχουν πολλά πλεονεκτήματα τόσο από ανθεκτικότητα στην πολύ σκληρή χρήση, αλλά και σε εξαιρετικά τεχνικά χαρακτηριστικά. Οπότε ας περάσουμε να δούμε πρώτα πώς παραλαμβάνουμε το κινητό και τι περιέχει η συσκευασία του. Το κινητό θα το παραλάβουμε σε μια πολύ προσεγμένη συσκευασία, πολυτελή θα μπορούσα να πω, οπότε αν την ανοίξουμε θα βρούμε μέσα το κινητό μας, ένα λουράκι, τις οδηγίες χρήσεως, τον φορτιστή και το καλώδιο φόρτισης. Αφού είδαμε και την συσκευασία που παραλαμβάνουμε το κινητό μας, ας περάσουμε να δούμε και τα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Το μοντέλο του κινητού είναι το Blackview BV9300 και το λειτουργικό που χρησιμοποιεί είναι το DocOS 3.1 βασισμένο στο Android 12. Ο επεξεργαστής που χρησιμοποιεί είναι ο MediaTek Helio G99 8πύρινος στα 2.2 GHz. Η μνήμη RAM που χρησιμοποιεί είναι στα 12 GB με δυνατότητα επέκτασης συν 9 GB. Η μνήμη ROM αποθήκευσης δηλαδή είναι στα 256 GB με δυνατότητα να επεκταθεί έως και πάνω από 1 TB. Η μπαταρία είναι χωρητικότητας 15.080 mAh με γρήγορη φόρτιση στα 33 W. Η μπροστινή κάμερα που διαθέτει τον selfie είναι στα 32 MP ποιότητα και πίσω διαθέτει ένα σύστημα 3 καμερών. Η πρώτη κανονική κάμερα είναι στα 50 MP, η δεύτερη που είναι η Ultra Wide 120 μοιρών είναι στα 8 MP και η τρίτη κάμερα που είναι η Macro είναι στα 2 MP. Το δίκτυο σύνδεσης του είναι 4G, φυσικά διαθέτει τα απαραίτητα Bluetooth, NFC, USB-C και Wi-Fi. Διαθέτει προστασία από σκόνη και είναι αδιάβροχο και επίσης διαθέτει πιστοποίηση προστασίας IP68, IP69K και MIL STD 810H. Και οι διαστάσεις του είναι μήκος 184,6 χιλιοστά, πλάτος 85,6 χιλιοστά και πάχος 22,8 χιλιοστά και το βάρος του είναι 520 γραμμάρια. Ένα από τα πιο βασικά κριτήρια επιλογής για το συγκεκριμένο μοντέλο κινητού είναι η μπαταρία του. Όπως είπαμε, έχει χωρητικότητα 15.080 mAh, όπου πραγματικά έχουμε μια τεράστια αυτονομία και εκτός από αυτό υπάρχει και η δυνατότητα αντίστροφης φόρτισης, δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε το κινητό μας σαν powerbank και να μπορούμε να φορτίζουμε άλλες συσκευές. Οπότε ας περάσουμε να δούμε την αυτονομία που μας δίνει η εταιρεία ανά περίπτωση που χρησιμοποιούμε το κινητό μας. Αν το χρησιμοποιήσουμε για να παίζουμε συνεχόμενα παιχνίδια, έχει μια αυτονομία 15,5 ώρες, για να βλέπουμε βίντεο 23,5 ώρες, για να σερφάρουμε στο ίντερνετ 25,5 ώρες, για να μιλάμε στο τηλέφωνο 84 ώρες, για να ακούμε μουσική 54 ώρες και όταν το έχουμε σε θέση stand-by, δηλαδή αναμονή, έχουμε μια αυτονομία 1824 ώρες, όπου ερμηνεύεται σε 76 μέρες αναμονή. Εκτός από την πολύ καλή αυτονομία όπου είδαμε ότι έχει, διαθέτει και κάποιες πολύ ενδιαφέρον εφαρμογές που ανά περίπτωση είναι πολύ χρήσιμες. Οπότε πάμε εδώ που λέει Toolbar και βλέπουμε τις εφαρμογές που διαθέτει. Στην αρχή βλέπουμε ότι έχει την εφαρμογή της πηξίδας, σίγουρα είναι πολύ χρήσιμη για κάποιον που κινείται στην ύπαιθρο, είτε κάνει ορειβασία ή οτιδήποτε άλλη δραστηριότητα σε εξωτερικό χώρο.
Μετά επόμενη εφαρμογή είναι για να μπορέσουμε να μετράμε το ύψος σε ένα αντικείμενο. Εδώ φυσικά έχει να κάνει με την έκδοση όπου διαθέτει και το laser, ενώ το κινητό που έχω δεν είναι με την έκδοση μετρητή laser. Οπότε όταν έχουμε την εφαρμογή και χρησιμοποιούμε και το laser που έχει η συσκευή, τότε μπορούμε να μετρήσουμε τόσο το χώρο σε ένα δωμάτιο και να δούμε και πόσα τετραγωνικά είναι. Και επίσης μετά πάμε στην εφαρμογή Torx που λέει εδώ πέρα, όπου βλέπουμε ότι είναι ο φακός και επίσης διαθέτει και ένα κουμπί που λέει SOS και όταν το πατήσουμε βλέπουμε να αναβοσβήνει, να στέλνει δηλαδή σήματα SOS. Και μετά πάμε στην επόμενη εφαρμογή που είναι το Sound Meter. Ουσιαστικά έχουμε τη δυνατότητα να μετράμε τον ήχο, πολύ χρήσιμο και αυτό, ειδικά σε διάφορους χώρους εργασίας όπου υπάρχει θόρυβος και θέλουμε να βλέπουμε σε πόσα dB είναι ο θόρυβος που δουλεύουν τα μηχανήματα ή ο χώρος εργασίας μας. Η επόμενη εφαρμογή ονομάζεται Protractor και ουσιαστικά είναι ένα μυρογνωμόνιο, όπου όπως βλέπουμε εδώ ουσιαστικά μπορούμε να μετρήσουμε την κλίση, σε τι μοίρες είναι ουσιαστικά ένα αντικείμενο που θέλουμε. Μετά περνάμε εδώ που λέει Mirror, δηλαδή καθρέφτης, και όταν πατήσουμε ουσιαστικά χρησιμοποιεί την μπροστινή κάμερα σαν καθρέφτη για να το χρησιμοποιήσουμε για οτιδήποτε θέλουμε. Alarm Bell. Αυτή η εφαρμογή ουσιαστικά έχει να κάνει με είδος συναγερμού όπως λέει. Η πρώτη επιλογή λέει Flashlight, όπου το πατήσουμε βλέπουμε να αναβοσβήνει το πίσω flash ουσιαστικά του κινητού, να στέλνει κάποια σήματα. Και η επόμενη επιλογή είναι το Alarm Bell, οπότε το πατήσουμε ακούμε ένα ηχητικό συναγερμό. Και η επόμενη επιλογή είναι το Screen Flash, οπότε το πατήσουμε βλέπουμε την οθόνη του κινητού να αλλάζει κάποιες αποχρώσεις. Και συνεχίζουμε με την εφαρμογή Magnifier, όπου σημαίνει μεγεθυντικός φακός. Εδώ το κινητό χρησιμοποιεί μία κάμερα από το κινητό, ουσιαστικά για να μπορούμε να μεγενθύνουμε και να μπορούμε να δούμε καλύτερα κάτι, όπως για παράδειγμα ένα κείμενο με πολύ ψηλά γράμματα, να μπορούμε να το μεγενθύνουμε ή οτιδήποτε άλλο που θα χρειαζόμασταν ένα μεγεθυντικό φακό. Με την εφαρμογή Peak Hanging ουσιαστικά έχουμε τη δυνατότητα να μπορούμε να μετρήσουμε, όπως βλέπουμε και εδώ, τον ορίζοντα και το κατακόρυφο, οπότε ανάλογα την κλίση του κινητού μας δείχνει και τις μοίρες κλίσης. Bloop Bob. Εδώ η συγκεκριμένη εφαρμογή ουσιαστικά μας δείχνει κατά πόσο είναι ευθυγραμμισμένο ένα αντικείμενο, οπότε ανάλογα τη θέση που έχει το κινητό μας δείχνει και σε τι μοίρες έχουμε απόκλιση. Και η τελευταία εφαρμογή είναι το Barometer που λέει, ουσιαστικά παίρνει μετρήσεις βαρομετρικού και μας δείχνει σε τι ύψος βρισκόμαστε πάνω από την θάλασσα, από την φάνεια της θάλασσας δηλαδή, και παίρνει μέτρηση και για το πεδίο του χαμηλού βαρομετρικού. Αφού είδαμε τις εφαρμογές που διαθέτει το κινητό, πραγματικά πολύ χρήσιμες, ας περάσουμε και εκτός στούντιο, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, να χρησιμοποιήσουμε τις κάμερες του κινητού, ώστε να δούμε τις φωτογραφίες που βγάζει, την ποιότητά τους, να δοκιμάσουμε τις εφαρμογές κατά πόσο είναι πολύ χρήσιμες, αλλά να δούμε κατά πόσο είναι ανθεκτικό, αλλά και αδιάβροχο. Πάμε!
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Αφού είδαμε και το κινητό στην πράξη τις δυνατότητες που έχει, θα ξεκινήσω σίγουρα από την αυτονομία της μπαταρίας, καθώς το έχω στην κατοχή μου 2 εβδομάδες, οπότε μόλις το παρέλαβα το ενεργοποίησα. Οπότε τώρα στο διάστημα αυτών των 2 εβδομάδων δεν το έχω κλείσει καθόλου και το χειρίζομαι για να κάνω και τις απαραίτητες δοκιμές για το βίντεο. Η μπαταρία του είναι στο 82%, οπότε καταλαβαίνουμε ότι έχει μια πολύ μεγάλη αυτονομία. Όσο αφορά στην πράξη, προφανώς αποδείχθηκε πολύ ανθεκτικό, 100% αδιάβροχο. Μου άρεσε ότι μπορούμε να το χειριζόμαστε πάρα πολύ εύκολα με τα γάντια εργασίας που φοράμε, οπότε είναι ιδανικό για κάποιον που πρέπει να φοράει γάντια εργασίας και να χρειάζεται να χειρίζεται και το κινητό. Είναι δίκαρτο, οπότε μας εξυπηρετεί και αυτό. Έχει όλα τα απαραίτητα ουσιαστικά προδιαγραφές ενός σύγχρονου κινητού. Η κάμερα του είναι αρκετά αξιοπρεπές. Προφανώς δεν θα πάρεις ένα κινητό της κατηγορίας Rugged για την κάμερά του, αλλά θα το πάρεις σίγουρα όταν έχεις απαιτήσεις να είναι ανθεκτικό στις πτώσεις, να είναι αδιάβροχο και να έχει μια πολύ μεγάλη αυτονομία. Ένα ακόμα στοιχείο του κινητού που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ο φακός του. Πραγματικά ο φακός ήταν πάρα πολύ δυνατός, όπως είδατε και στο βίντεο, οπότε ανά πάσα στιγμή όταν χρειαστούμε ένα φακό, ξέρουμε ότι θα μας καλύψει ο φακός του κινητού. Επίσης είδαμε και τις εφαρμογές που διαθέτει, οπότε ανάλογα το είδος εργασίας που κάνουμε, ίσως κάποια από τις εφαρμογές που διαθέτει να μας φανούν χρήσιμες. Έχοντας πλέον παρουσιάσει ένα αρκετά ανθεκτικό κινητό θα έλεγα, με πολύ ιδιαίτερα τεχνικά χαρακτηριστικά, ας δούμε και πόσο κοστίζει. Έτσι λοιπόν, κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε ένα link από το AliExpress για να μπορέσετε να το προμηθευτείτε, μιας και το συγκεκριμένο κινητό κατασκευάζεται στην Κίνα και η τιμή του είναι στα 295 ευρώ με δωρεάν έξοδο αποστολής. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπου είδαμε ένα κινητό της εταιρείας Blackview, το μοντέλο BV9300, όπου ανήκει στην κατηγορία των κινητών Rugged, όπου είναι ανθεκτικά, αδιάβροχα και απευθύνονται σε ανθρώπους με συγκεκριμένες απαιτήσεις από ένα κινητό. Έτσι λοιπόν, θεωρώ ότι το συγκεκριμένο μοντέλο προφανώς θα το ξεχωρίσουμε για την αυτονομία της μπαταρίας του, για την ανθεκτικότητά του στη σκληρή χρήση, ότι είναι αδιάβροχο, αλλά και για τις ιδιαίτερες εφαρμογές που διαθέτει. Οπότε δεν ξεχνάμε ότι κάτω δεξιά πατάτε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και λοιπόν το καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε για το καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!